Τέταρτο Πανελλήνιο Διαδικτυακό Μαθηματικό Φεστιβάλ. Θέμα: τα μαθηματικά είναι παντού. Γυμνάσιο Πυργετού Λάρισσας. Οι μαθητές που συμμετέχουν και από τις 3 τάξεις του γυμνασίου φαίνονται παρακάτω. Απόψεις μαθητών για τα μαθηματικά. Μπορούμε να λύσουμε προβλήματα από την καθημερινότητά μας. Δεν είναι για λίγους και έξυπνους, αλλά απαραίτητο μάθημα για κάθε άνθρωπο, όπως και η γλώσσα. Αρκετά δύσκολο μάθημα για κάποιους μαθητές, πολύ σημαντικό εργαλείο καθημερινότητας, επαγγελματικής ζωής και διαχείρισης προσωπικού προϋπολογισμού. Η επιστήμη των μαθηματικών δεν αφορά μόνο μαθηματικούς, αλλά είναι χρήσιμη για όλους τους ανθρώπους. Τα μαθηματικά μας χρησιμεύουν σχεδόν παντού. Τα μαθηματικά μας μαθαίνουν να σκεφτόμαστε και να αναπτύξουμε κριτική σκέψη. Τα μαθηματικά δεν είναι απλά ένα σχολικό μάθημα, αλλά μια παγκόσμια γλώσσα που εφαρμόζεται σχεδόν σε κάθε πτυχή της ζωής. Ένας άνθρωπος που μαθαίνει να σκέφτεται μαθηματικά θα έχει βελτιωμένες δεξιότητες λήψης αποφάσεων και θα κατανοεί, θα εκτιμά και θα διαχειρίζεται το χρόνο του πιο αποδοτικά. Ιστορική αναδρομή αριθμών. Αρχικά ο άνθρωπος έκανε μόνο το διαχωρισμό. 1, 2, πολλά. Με την πρόοδο του πολιτισμού, την ανάπτυξη των τεχνών και του εμπορίου, διαμορφώνει τις έννοιες αριθμών. Σε αυτό βοήθησαν και τα φυσικά πρότυπα αρρύθμισης, όπως π.χ. τα δάχτυλα του ενός χεριού, αρρύθμιση βάσει το 5 ή των 2 χεριών βάσει το 10. Η ιστορία του μηδενός και ο συμβολισμός του ακολουθεί διαφορετική πορεία. Και αυτό γιατί η ανάγκη ύπαρξης ξεχωριστού συμβόλου για το τίποτα εμφανίστηκε πολύ αργότερα. Από τον 3ο έως τον 12ο αιώνα μετά Χριστόν, το 0 είναι μια κουκίδα. Ο μαθηματικός και αστρονόμος Βραχαγκούτα, το 628 μετά Χριστόν, ονομάζει το 0 ως το τίποτα. Τον 9ο αιώνα συναντάμε επιγραφή με σαφή συμβολισμό για το 0. Οι Ινδοί χρησιμοποιούν το σύμβολο του μηδενός και ως τελευταίο ψηφίο αριθμού. Έτσι είχαν 10 ισότιμα ψηφία, τα κουκίδα ή 0 έως και το 9. Μερικοί τομείς χρήσης των μαθηματικών. Καθημερινές συναλλαγές, εργασία, αύξηση μισθού, εκπτώσεις, προσφορές καταστημάτων, ποσοστά έκπτωσης, πινακίδες σε δρόμους, αρχιτεκτονική, οικοδομή, κατασκευές, στατιστική, πιθανότητες, αθλητισμός, τυχερά παιχνίδια, μετεωρολογία, πρόγνωση καιρού, ιατρική, αστρονομία, ραντάρ, φώτα αυτοκινήτων, μουσική, θέατρα, παρθενώνας, χρήση τομή, αριθμός χ. Καθημερινές συναλλαγές, εργασία, αύξηση μισθού, καθημερινές οικονομικές συναλλαγές, πελάτες, εργαζόμενοι, σούπερ μάρκετ, λαϊκές αγορές, καφέ, εστίαση, τράπεζες, αποταμίευση συν 1%, δανεισμός μείον 6%. Η εξέλιξη του κατώτατου μισθού από το έτος 2000 έως το 2024 φαίνεται στα παρακάτω σχήματα. Η τελευταία αύξηση έγινε την 1η Τετάρτου του 2024 από 780 σε 830 ευρώ. Η αύξηση ήταν 50 ευρώ σε ποσοστό 6,41%. Το 6,41% προκύπτει εκτελώντας την πράξη 50 προς 780 ίσον με 0,0641. Έτσι, 0,0641 ίσον με 6,41 προς 100 ίσον με 6,41%. Η αύξηση μισθού καλά είναι να είναι μεγαλύτερη του πληθυσμού. Εκπτώσεις στα καταστήματα. Εύκολο 50% σημαίνει μισή τιμή. Π.χ. παπούτσια που κοστίζουν αρχικά 120 ευρώ με έκπτωση 50% θα το αγοράσουμε 60 ευρώ. Το μείον 40% στην αρχική τιμή απαιτεί να γίνει μία πράξη, π.χ. σε παπούτσια που κοστίζουν αρχικά 120 ευρώ, έκπτωση 40% σημαίνει 120 επί 40 προς 100 ίσον 48 ευρώ μείωση στην τιμή. Άρα θα πληρώσουμε τελικά 120 ευρώ μείον 48 ευρώ ίσον 72 ευρώ. Προσοχή όμως, η τιμή στα προϊόντα που θα αγοράσουμε με έκπτωση να μην ανέβει λίγο πριν αρχίσουν οι εκπτώσεις και να πάρουμε απόδειξη για να αποδοθεί ο ΦΠΑ. Το ποσοστό 12% ίσον 12 προς 100 ίσον 0,12 στην πινακίδα που βρίσκεται στην άκρη του δρόμου ενημερώνει τον οδηγό πως κάθε 100 μέτρα οριζόντιας απόστασης ανεβαίνει 12 μέτρα. Το ποσοστό 10% ίσον 10 προς 100 ίσον 0,1 στην διπλανή πινακίδα σημαίνει ότι ο οδηγός κάθε 100 μέτρα οριζόντιας απόστασης κατεβαίνει 10 μέτρα. Τεκτονική, οικοδομή, κατασκευές. Με τα μαθηματικά μπορούμε να υπολογίσουμε το εμβαδόν κάθε δωματίου για αγορά πλακιδίων, το εμβαδόν της τοιχοποιίας όταν θέλουμε να βάψουμε, το εμβαδόν όλου του διαμερίσματος όταν πρόκειται για αγορά, τον όγκο του χώρου για θέρμανση ή ψήξη μέσω κλιματιστικού, καλοριφέρ ή αντλία θερμότητας. Το Πυθαγόριο θεώρημα στην κατασκευή. Καρφώνω 2 καρφιά στα σημεία α και β σε απόσταση 30 εκατοστά.
Το τρίτο καρφί θα το καρφώσω στη θέση Γ σε απόσταση 40 εκατοστά από τη θέση Α, μόνο όταν η απόσταση ΒΓ ίσον 50 εκατοστά. Με αυτόν τον τρόπο, οι οικοδόμοι είναι σίγουροι ότι η γωνία Α ίσον 90 μοίρες και αρχίζουν να χτίζουν. Τελικά, παντού μαθηματικά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γυμνάσιο Πυργετού Λάρισσας 2023-2024.